Κι όταν άρχισε να ξεδιαλύνει, βλέπουμε τούτη την κόρη να ξεφωνίζει παρακτικά, σαν την γλώσσα που της κλέψανε τα πουλιά της μέσα από τη φωνιά. Έτσι κι αυτή, μόλις είδε τον νεκρό ξεγυμνωμένο, έπηξε τις τρικλές και τους θρήνους και καταργιότανε αυτούς που το κάνανε. Και αμέσως αρχινάει με τα χέρια της να σκεπάζει το πτώμα με ξερή σκόνη και να το ραντίζει με τριπλές σπονδές από ένα όμορφο χάλκινο λαγίνι. Μόλις τη βλέπουμε λοιπόν, ορμάμε απάνω της όλοι μαζί. Μα εκείνη ούτε φοβήθηκε που την πιάσαμε, ούτε μας αρνήθηκε, ως και την προηγούμενη φορά αυτή είχε κάνει την ταφή. Εγώ χάρηκα βέβαια που τ' άκουσα. Μα πώς να το πω, λυπήθηκα κιόλας. Γιατί όσο κι αν είναι ευχάριστο να γλιτώσω από κάθε βαριά κατηγόρια, άλλο τόσο είναι λυπητερό πράγμα να σέρνω στη συφορά ένα αγαπημένο μας πρόσωπο. Πάντως, μπροστά στη δική μου σωτηρία, δεν μετράει τίποτα. Και τώρα εσύ. Εσένα μιλάω που μου χαμηλώνεις τα μάτια στη γη. Ομολογείς ή αρνείσαι πως έκανες αυτά που λέει. Τα ομολογώ. Και ούτε σκέφτηκα ποτέ μου να τα αρνηθώ. Εσύ πήγαινε όπου σ' αρέσει. Είσαι ελεύθερος από κάθε κατηγορία. Και τώρα απάντησέ μου εσύ. Σύντομα και χωρίς πολλά λόγια. Ήξερες τη διαταγή μου να μην θάψουν τον νεκρό. Το ξέρα. Και μόνο τούτο τόλμησες να παραβείς τους νόμους μου. Δεν με διέταξε ο Δίας. Ούτε οι θεοί του κάτω κόσμου μας όρισαν τέτοιους νόμους. Κι ούτε φαντάστηκα ποτέ πως οι διαταγές σου θα έχουν τέτοια δύναμη, ώστε να μπορείς εσύ, ένας θνητός, να ξεπεράσεις τους άγραφτους και ασάλευτους θεϊκούς νόμους, που δεν είναι ούτε σημερινοί, ούτε χθεσινοί, μα αιώνιοι. Και κανείς μας δεν ξέρει από πότε υπάρχουν. Δεν λυπάμαι που θα πεθάνω. Αν όμως άφηνα ακίδευτο τον αδερφό μου, γι' αυτό ναι, θα λυπόμουν. Σου φαίνομαι άμυαλη, δεν είναι έτσι? Δεν ξέρω όμως ποιος πραγματικά από τους δυο μας είναι ο άμυαλος. Σκληρός ο χαρακτήρας του παιδιού, σαν του πατέρα της. Δεν έμαθε να λυγάει μπροστά στη δυστυχία. Μα την αλήθεια, αυτή θα είναι άντρας και εγώ θα είμαι γυναίκα, αν μπορεί έτσι ατιμόρυτα να ποδοπατάει τη βασιλική μου εξουσία. Κι αν είναι της αδερφής μου παιδί και πιο στενή μου συγγενής, δεν πρόκειται να γλιτώσει τη θανατική ποινή. Ούτε αυτή, ούτε η αδερφή της Ισμήνη. Γιατί και εκείνη το ίδιο την κατηγορώ με τούτην εδώ, πως μαζί προμελετήσανε την ταφή του νεκρού. Φωνάχτε τι έξω κι αυτήν. Μα πιο πολύ συχαίνομαι αυτόν που πιάνεται πάνω στο έγκλημα και προσπαθεί να παραστήσει το θύμα με τα μεγάλα λόγια. Σκότωσέ με λοιπόν. Τι άλλο θέλεις παραπάνω? Τίποτε άλλο δεν θέλω. Μου φτάνει αυτό. Τότε μην αργείς. Όσο για τους νόμους, ούτε τους παραδέχομαι, ούτε εύχομαι να υπάρξει άνθρωπος που να τους παραδεχτεί. Γιατί ποια μεγαλύτερη τιμή μπορούσα να είχα παρά να κηδέψω τον αδερφό μου? Όλοι ετούτοι είναι με το μέρος μου. Και θα στο λέγανε καθαρά αν δεν τους έδαινε τη γλώσσα ο φόβος. Αλλά μόνο οι βασιλιάδες έχουν το προνόμιο να κάνουν και να λένε ό,τι τους αρέσει. Μονάχη σου μέσα σε ολάκερη θύβα πιστεύεις πως έχεις δίκιο? Το πιστεύουν και τούτοι, αλλά μπροστά σου σωπαίνουν. Ντροπή σου! Γιατί ετούτοι βέβαια δεν συμφωνάνε μαζί σου. Δεν πέθανε κανένας δούλος, μα ο αδερφός μου. Πολεμώντας την πατρίδα του! Ενώ άλλος πέθανε υπερασπίζοντάς την. Στον Άδη οι νεκροί έχουν όλοι τους ίδιους νόμους. Μα όχι και την ίδια κρίση, ο καλός από τον κακό. Ποιος ξέρει αν αυτά έχουν πέρασει εκεί κάτω. Δεν γίνεται φίλος ο εχθρός, μήτε στον κάτω κόσμο, ούτε και αγαπημένος.
Εγώ δεν γεννήθηκα για να μισώ. Κι εγώ ήμουνα μαζί της, αν το ομολογεί και εκείνη. Και δέχομαι την ίδια ευθύνη. Η δικαιοσύνη των θεών δεν θα σε αφήσει να πεις τέτοιο ψέμα. Γιατί ούτε εσύ το θέλησες, ούτε εγώ σε πήρα μαζί μου. Θα είμαι περήφανη να μοιραστώ τη συμφορά σου. Και να πάθω ό,τι είναι να πάθεις κι εσύ. Ποιος έκανε την ταφή, το ξέρουν εκείνοι που βρίσκονται στον άλλο κόσμο. Και αυτήν που τους αγαπάει μόνο με τα λόγια, εγώ δεν θέλω ούτε να την ξέρω. Αδελφούλα μου, μη μου αρνιέσαι την τιμή να πεθάνω μαζί σου. Έτσι να ξυλωθώ κι εγώ απέναντι στον νεκρό αδερφό μου. Εκείνα που δεν άγγιξες, μην τα θέλεις δικά σου. Και ότι υπάρχει λόγος να χαθείς κι εσύ μαζί μου. Φτάνει ο δικός μου θάνατος. Άμα μου λείψεις εσύ, τι θέλω πια τη ζωή. Ρώτα τον Γκρέοντα. Εσύ που τον λογαριάζεις. Από τις δυο αδερφάδες η μια τρελάθηκε τώρα. Μα η άλλη φαίνεται πως είναι τρελή από τον καιρό που γεννήθηκε. Το μυαλό σαλεύει, βασιλιά, όταν σε βρει το κακό. Και το δικό σου σάλεψε από τη στιγμή που σκέφτηκες να γίνει συνένοχη με τους κακούς. Μα πες μου, για ποιο λόγο θα ζήσω εγώ χωρίς ετούτην εδώ. Μη λες ετούτην εδώ. Γιατί ετούτη δεν υπάρχει πια.